Γεια σας. Είμαι ο Κωστάκης και είμαι ξάδερφος του Πινόκιο. Δηλαδή, αυτό σημαίνει ότι σου λέω ψέματα. Το πουλί μου ακραίνει, δεν ξέρω γιατί. Αλλά η μικρή νερά θα φροντίσει γι' αυτό. Λοιπόν, ήθελα να σας πω για τα επεισόδια με τον Γιούρι Ζάκρη. Ο Γιούρι Ζάκρης μας εγκατέλειψε και έπιασε δουλειά στο τσίρκο με τα λιονταράκια και με τους κλόουν. Αυτό. Αυτό έχω να πω και, ναι, και με ένα Κωστάκι, αν το θυμάστε αυτό. Κάποια μέρα θα γίνω πρωταγωνιστής. Και μόλις τελείωσα. Και άντε γεια. Καλησπέρα. Το όνομά μου είναι Γιούρι Έγκερ. Είμαι ξάδερφος του Γιούρι Ζάκρη. Βρίσκομαι εδώ για να σας παρουσιάσω ένα mentalist πείραμα. Θα τηλεμεταφέρω τον Κωστάκη. Έλα εδώ Κωστάκη, αυτός είσαι εσύ. Γεια σας, γεια σας. Είμαι φίλος του. Στην καλή νεράιδα για να τον τακτοποιήσει. Ξέρετε εσείς. Κωστάκη, μπες μες στη χρονομηχανή. Τι είναι εδώ μέσα? Θα σε τηλεμεταφέρουμε στη νεράιδα. Τι? Ρε, μου κάνετε πλάκα. Τι να πω, αφήστε με απλό. Αφήστε με, αφήστε Αντίο με. για πάντα. Είτε με ή χωρίς τη θέλησή του ο Κωστάκης θα τηλεμεταφερθεί με το 1, 2, 3 για μπλόκο μολόκο. Κωστάκη, είσαι εκεί? Κωστάκη, είσαι εκεί? Ο Κωστάκης δεν είναι εκεί. Να και η απόδειξη. Ο Κωστάκης τηλεμεταφέρθηκε. Αποστολή εξεδελέστη. Βρισκόμαστε στα καταχώρια. Έτσι αυτό ονομάζω εγώ τα υπόγεια του σπιτιού μου. Επίσης τα λέω μυστικό εργαστήριο. Εδώ πέρα κάνω όλα τα πειράματα. Αυτά εδώ είναι τα μυστικά μου εργαλεία. Το πρώτο εργαλείο, πολύ επικίνδυνο, λέγεται ανακατευτήρας. Ανακατεύει πράγματα που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Είναι πέρα της φαντασίας του ανθρώπου. Το εδώ λέγεται κοφτίκουλας. Μπορεί να κόψει τα πάντα. Περνάει μέσα από κόκαλα, ψυγεία, σίδερα. Με αυτό εδώ το εργαλείο, πολύ χρήσιμο, κανόνισα το πέρος του Κωστάκη. Με αυτό εδώ, μπορώ να το και να κάνω ό,τι θέλω, κάπως έτσι. Αυτό εδώ είναι δυνατόν που κάνει πολιτών και μπλα μπλα. Το βλέπετε αυτό, μοιάζει με πυρούνια, δεν είναι. Ωραία, δεν είναι. Αυτό εδώ το έχουμε δει και περίεργο. Κοιτάξτε, και αυτό το έχει χιλιάδες γωνία. Αυτό είναι το τράγωνο, είναι ένα πολύ τέτοιο γωνία θα κάνω. Και τώρα βλέπετε αυτό, κάπως αναλύσεως. Ναι, για να θέλετε αυτό, για να το ξύνατε, μπλα μπλα μπλα. Και πού κοιτάτε αυτό τα... Και ναι, αυτό εδώ μπορώ να κάνω ό,τι θέλετε. Should I stay or should I go? Αυτό δεν είναι το προηγούμενο, είναι το πειράχο. If you say that you are mine. Έτσι ανακατεύω τη σούπα! Και με αυτό, ένα πολύ χρήσιμο αντικείμενο, είναι το πόδι της γάτας για το κρεβάτι. Μα καλά, πού πήγανε τα ξυλάκια? Πουμ! Βόιτερ! Πέρα τα ξυλάκια γρήγορα! Που τα έχεις πάει, άχρηστο γκόμπλιν! Τιμωρία, θα κοιμηθείς στο ταβάνι! Εντάξει! Περίμενε! Για να δεις πόσο καλό αφεντικό είναι. Θα φορέσεις αυτό για να μην βιώνεις. Είδες που σε προσέχω. Ευχαριστώ αφεντικό. Γεια σου τώρα που. Και τώρα που τελείωσα με τον άχρηστο τον μπουμ, μπορώ επιτέλους να σας δείξω πώς θα γίνει το μυστικό μου φίλτρο, η δύναμη δηλαδή του Γιούρι Έγκερ. Ένας καλός mentalist δεν χρειάζεται μόνο τις δυνάμεις του για να επιτύχει μερικά.
χρειάζεται τα σύνολικά και τα υλικά που αγόρασε από το Γάμα Δέλτα Βασιλόπουλος για το ψαριού το γάλα. Λοιπόν, με τις μένταλες δυνάμεις μου διαμεταφέρω τα υλικά στο χέρι μου. 1, 2, 3, έλα. Έλα. Ήρθες. Λοιπόν. Φάει το. 1, 2, 3, έλα. Έλα. Ήρθες. Πάει και το δεύτερο. 1, 2, 3, έλα. Ήρθες. Να βάλω πολύ. Επόμενη. 1, 2, 3, έλα. Αυτό εδώ είναι το αίμα βρικόλα. Γεμίζω την κουτάλα μου με μαύρη κόλακα και μετά θα το χύσω μέσα στην κατσαρόλα. Ύστερα λίγο. Τώρα μετατεύω με το μυστικό μου κουτάλι. Ετοιμάζω νερό το μείγμα, το οποίο αφρίζει. Από ό,τι φαίνεται, το πήρα μόνο στην επιτυχία. Αν θα χρειαστεί λίγο ακόμα, ασβέστης. Αίμα βρικόλακα, οι δοσολογίες δεν είναι ποτέ ίδιες. Κοιτάς το μείγμα και το παραθέτεις. Μπορεί να αποκτήσει επιτυχία. Πρέπει να το βάζω, δεν χρησιμοποιώ άλλες μένταλες δυνάμεις, επειδή με εξουθένωσε πολύ η δημιουργία αυτού του μείγματος. Βιάζω όλο μέσα στο μπουκάλι με τα φίλτρα. Μπορεί να μοιάζει με απορρίμματα οργανισμού. Αλλά αυτό εδώ, άμα το πιείς, γίνεσαι βαπράχι. Να, μπορώ να κάνω μια κανονική δοκιμή. Βασικά την έχω κάνει ήδη. Με αυτό έφτιαξα το boom. Με λένε Γιούρι Έγκερ. Πού με φέρε πάλι αυτός ο κακός ο μάγος? Έγκερ! Έγκερ! Γεια σου. Κωστάκι! Ξέρεις και είμαι εγώ. Η τίτια μου είναι βρένα. Βλέπω το μέσα. What in the butt? I said what in the butt? I said what in the butt? I said what in the butt? You wanna do it in my butt? In my butt? You wanna do it in my butt? In my butt? You wanna do it in my butt? In my butt? Let's do it in the butt. Okay. I feel you watching me over there. Come to me if you care. Don't sit and stare. It's just not fair. Make your move if you dare. Βλέπω το μέσο σου. Θα δεις τα επόμενα βιντεάκια TV. I said what in the butt? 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 You wanna do it in my butt? In my butt? You wanna do it in my butt? In my butt? You wanna do it in my butt? In my butt? Let's do it in the butt. Okay.